Γεια σας παιδιά, Captain Template εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε Minecraft τέτοιο Survival. Θα αρχίσουμε μια σειρά Survival. Όπως βλέπετε βάλαμε Texture Pack. Τώρα δεν θυμάμαι ποιο Texture Pack είναι. Μπορεί να το έχω στο description. Τώρα πάμε, έχω κάνει ήδη ένα κόσμο. Δεν έχω βάλει cheat, δεν έχω κάνει τίποτα, απλά να μπήκα να δω πως είναι. Όπως λέω, αν είχα βάλει cheat θα έλεγε εδώ πέρα κάτι για cheat. Και τώρα λέει μόνο survival mode. Play select word. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, κοιτάξτε, είναι πολύ ωραίο. Να, ήδη τώρα πήρα το tagging inventory, γιατί ούτε inventory δεν άνοιξα. Βλέπετε εδώ είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Μ' άρεσε γιατί έχει τα πάντα. Έχει και δάσος πολύ, έχει και ζώα, έχει και γυλάδες και γουρούνια. Οπότε θα τη βγάλουμε εύκολα για φαγητό. Τώρα μαζεύουμε ξύλο. Θα μαζέψουμε μερικό. Βασικά ξέρω πως θα μαζέψω αυτό. Θα κάνω ένα crafting. Sticks. Και boop. Boom. Το πρώτο μας crafting table. Λοιπόν, εγώ ξεκινάω πάντα κάνοντας μια ξύνα και παίρνοντας cobblestone για να μην καθυστερώ. Κάνουμε λίγο γρήγορα, όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Ωραία, και βρήκαμε. Κατευθείαν coal. Ωραίο, πολύ ωραίο αυτό. Και δεν ξέρω, εσάς μπορεί να ακούσει και λίγο δυνατά αυτό το που είπα. Γι' αυτό κρίμα. Λοιπόν, μαζεύουμε γύρω στα 20 cobblestone για να έχουμε αρκετό cobblestone. Boom, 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 boom. Κάτσε να έχουμε και λίγο παραπάνω. Αυτό εδώ πέρα και τελειώνουμε. Ωραία. Θα χαλάσουμε όμως σκαλοπατάκια. Πάρουμε λίγο αυτό. Πάρουμε όλο το τέτοιο. Πώς το λένε, το coal. Γιατί θα μας χρειαστεί για την αρχή του παιχνιδιού. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό που βρήκαμε. Παίρνουμε και μερικά XP. Λοιπόν, παίζει. Και είμαστε πολύ τυχεροί. Πολύ τυχεροί, περιμένετε. Λοιπόν, πάω θα φτιάξω τώρα μια ξύνα. Οπα, γιατί? Για ποιο λόγο? Άνοιξα το inventory. Άρα δεν είχε τέτοιο. Δεν είχε άλλο, όχι κι άλλο. Πετύχαμε μεγάλη φλέβα. Πολύ μεγάλη φλέβα. Θα προσπαθώ να βγαίνουν τα βίντεο 10 λεπτά με 15 λεπτά. Γιατί πιστεύω ότι άμα είναι πιο μικρά, εσείς το βλέπετε και ολόκληρο εσείς. Και είναι και πιο ενδιαφέροντα. Κατά τη γνώμη μου. Τώρα για εσάς δεν ξέρω. Μπορεί σας να σας αρέσει να είναι πολύ μεγάλα. Αλλά εμένα τουλάχιστον μου φαίνεται ότι είναι καλύτερα για εσάς έτσι. Ωραία. Πάρω κάνω την αξίνα του stone. Πήραμε και το achievement upgrade. Όπα. Πες μου ότι έχει πολύ iron. Έστω 4. Όλε. Ευτυχώς. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Είχε αρκετό iron. Από την αρχή του παιχνιδιού. Αλλά θα το κρατήσουμε το iron γιατί θα το χρειαστούμε. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε λίγο από εδώ και να φύγουμε. Τώρα θα κάνουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Boom. Μπόμπα. Εδώ.
Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι το για μένα τουλάχιστον. Είναι πολύ μικρά και χαριτωμένα έτσι τα swords. Αλλά κάνει το ίδιο damage κλασικά. Δεν έχει καμιά διαφορά. Απλά είναι έτσι πιο ωραία και μικρά. Για μένα τουλάχιστον, κατά τη γνώμη μου. Κάνουμε ένα stone axe. Και θα κάνουμε, μόλις κόψω ένα δέντρο, να το κόψω, περιμένετε, να κόψω λίγο και αυτό εδώ πέρα που έμεινε. Ωραία. Λοιπόν, πολύ ωραία. Θα κάνω μερικά έτσι sticks, ώστε να έχω. Και τι μας έμεινε να κάνουμε? Ωραία. Έλα. Και φτιάρι. Λοιπόν, τώρα θα φτιάξουμε ένα furnace. Ωραία. Και θα κάνουμε και μερικά τέτοια. Γύρω στα 6 torch. Έτσι. 16. Τώρα λοιπόν θα σκοτώσουμε μερικά γουρούνια, ώστε να έχουμε φαγητό. Πού είναι κι άλλα? Τι βλακή έκανα? Έλα. Γκουρούνια. Γκουρουνάκια. Λοιπόν, επειδή δεν βλέπω να βρίσκουμε. Όπα, αγελαδίτσες. Κι άλλο γκουρούνι. Ωραία. Πάρουμε και από την αγελάδα έτσι το leather της και τα φύλλα της αυτά. Πού πήγανε? Όχι ρε, πριν από λίγο εδώ ήταν, άντε. Ανάτι, μία και κοτόπουλα. Μπόμπα. Αυγουλάκια. Τώρα δεν ξέρω άμα θα βρούμε το crafting table. Δηλαδή εκεί που ήμασταν. Θέλω να το βρούμε. Φαγητό έχουμε αρκετούτσικο. Για τώρα, για αρχή. Τώρα τρέχουμε να πάμε πίσω. Όπα. Θα βλέπουμε έτσι. Όταν βλέπουμε κουνούνια και τέτοια κυκότες, θα προσπαθούμε να σταματάμε. Ώστε να παίρνουμε το φαγητό τους. Και πάρα πολύ cool. Αυτό είναι πολύ καλό. Λοιπόν, άμα δεν βρούμε το crafting table, που έχω μια αίσθηση ότι χαθήκαμε, λοιπόν, όπα, θα κάνουμε fall damage. Καταρχήν παίρνουμε εδώ αυτό, βάζουμε αυτό εδώ, φτιάχνουμε 1, 2, 3, 4 αυτό, ένα crafting ακόμα και αυτό. Βάζουμε τώρα μέσα coal, ψήνουμε boop, φτιάχνουμε και ένα ακόμα furnace, όπου πρέπει να ψήνουμε και αυτά. Λοιπόν, θα σταματήσω το βίντεο μέχρι να τα ψήσω και ξανά έρχομαι. Λοιπόν, ξανά ήρθαμε.
Έχει νυχτώσει όπως βλέπετε, αυτό είναι κακό. Κακό. Και το crafting table που ήταν δίπλα μας. Οπότε θα κάνουμε κάτι τώρα, περιμένετε. Πάρουμε και αυτό το crafting table. Και εδώ πέρα θα κλείσουμε κάπως το κλείνουμε, π.χ. ξέρω εγώ, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με το Minecraft Survivor. Και στο επόμενο θα πάμε για mine βίντεο, όταν θα έχει το survival, θα πάμε για mine. Και το επόμενο achievement θα κάνουμε στο Minecraft Survival, θα έχουμε κάποιους στόχους σε κάθε επεισόδιο. Σε αυτό το βίντεο δεν έβαλα στόχο, γιατί είναι τα πρώτα, η επιβίωση πρέπει να κάνεις πρώτα. Και η επόμενη στόχη του βίντεο το επόμενο βίντεο survival θα είναι να βρούμε iron πολύ, να κάνουμε full έτσι εργαλεία από iron και iron πανοπλία. Και να βρούμε, να κόψουμε 5 stacks ξύλο, από 5 stacks ξύλο όμως το wooden planks να είναι 5 stacks, και να προσπαθήσουμε να αρχίσουμε λίγο τη βάση μας. Και μετά θα πάνε building στο επεισόδιο. Οπότε αυτό, λοιπόν, κάντε ένα like, subscribe, comment και share για να το δίνει φίλοι σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.